Η κυβέρνηση έχει επιδείξει τεράστια συνέπεια λόγων και έργων στον τομέα της εργασίας. Η ανεργία έχει πλέον υποχωρήσει σχεδόν στο 8% από το 18% που ήταν το 2019. Έχουν τεκμηριωμένα δημιουργηθεί πάνω από 500.000 νέες θέσεις εργασίας. Ενώ το ισοζύγιο προσλήψεων αποχωρήσεων κατέγραψε ρεκόρ όλων των εποχών για το έτος 2025. Το πιο σημαντικό στοιχείο όμως είναι ότι οι μισθοί αυξάνονται. Ο κατώτατος έχει αυξηθεί κατά 35% και ο μέσος μισθός κατά 30%. Ενώ έχουμε δεσμευθεί μέχρι το 2027 ο κατώτατος να πάει στα 950 ευρώ και ο μέσος μισθός στα 1.500. Αυτή είναι η αλήθεια, αυτή είναι η πραγματικότητα και αυτή την αγορά εργασίας δημιουργούμε βήμα-βήμα. Το σημερινό νομοσχέδιο έρχεται να εξυγχρονίσει, να απλοποιήσει και να θωρακίσει το εργασιακό πλαίσιο και περιβάλλον για τον εργαζόμενο. Και το κάνει με μια πληθώρα θετικών ρυθμίσεων, τις οποίες η αντιπολίτευση επιλέγει σκόπιμα να αγνοεί. Πού εστιάζουμε? Σε τρεις κύριους τομείς. Πρώτον, στην απλοποίηση και τη διαφάνεια. Η διαδικασία πρόσληψης απλοποιείται ριζικά και από 4 έγγραφα πάμε σε 1. Καταργούμε τα περιττά έντυπα, την περιττή γραφειοκρατία, όπως το βιβλίο εσόδων, καθώς όλα ψηφιοποιούνται στο Εργάνη 2. Για πρώτη φορά η ψηφιακή κάρτα εργασίας, αυτό το ισχυρό εργαλείο κατά της αδήλωτης εργασίας, εφαρμόζεται σε νέους κλάδους. Οι επιδόσεις της πολιτικής αυτής μιλάνε άλλωστε από μόνες τους. Αύξηση 1000% στις δηλωθήσεις υπερορίες. Και αυτό είναι το μεγάλο όφελος για κάθε σκληρά εργαζόμενο Έλληνα πολίτη. Έτσι διαχέεται η ανάπτυξη σε ολόκληρη την κοινωνία. Δεύτερον, εστιάζουμε στη στήριξη του εργαζόμενου και της οικογένειας. Θεσπίζουμε τη δυνατότητα για τετραήμερη εργασία καθ' όλη τη διάρκεια του έτους, διευκολύνοντας έτσι τους νέους γονείς και όσους κάνουν χρήση αυτής της ρύθμισης. Καθιστούμε το επίδομα γονικής άδειας αφορολόγητο, ανεκχώρητο και ακατάσχετο. Επεκτείνουμε την άδεια μητρότητας και στις ανάδοχες μητέρες. Δίνουμε στον εργαζόμενο περισσότερη ελευθερία για την ετήσια άδεια αναψυχής του, σε συνεννόηση φυσικά πάντα με τον εργοδότη του. Τα στοιχεία πάλι μιλούν από μόνα τους, με την πλήρη απασχόληση να αυξάνεται διαρκώς, αποδεικνύοντας έτσι ότι η αγορά κινείται προς πιο σταθερές και πιο ποιοτικές μορφές εργασίας. Και τρίτον, εστιάζουμε στην υγεία και την ασφάλεια, με σημαντικές παρεμβάσεις για τον ιατρό εργασίας και τον τεχνικό ασφαλείας, αλλά και ρυθμίσεις που καθιστούν γενικότερα την ασφάλεια ως θεμελιώδες δικαίωμα για κάθε εργαζόμενο. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η αντιπολίτευση για άλλη μια φορά επιλέγει το δρόμο της καταστροφολογίας, το δρόμο των μύθων αντί της πραγματικότητας. Το έκανε ξανά και σε άλλο νομοσχέδιο, μιλώντας για δίθεν δεκάωρη εργασία, μια κατηγορία που έπεσε κυριολεκτικά στο κενό. Το κάνει και τώρα, με τη ρητορική του δίθεν 13ωρου και του εργασιακού μεσαίωνα που τάχα προσπαθούμε να επιβάλλουμε. Η αλήθεια όμως είναι απλή και ξεκάθαρη. Η δυνατότητα 13ωρης απασχόλησης υπήρχε ήδη και αφορούσε εργαζόμενους σε 2 ή περισσότερους εργοδότες και αποδείχθηκε ότι ήταν μια θετική ρύθμιση, μια σωστή πολιτική που προσέθεσε διαφάνεια στην αγορά εργασίας. Και τι αλλάζει σήμερα με το σημερινό νομοσχέδιο? Κατ' εξαίρεση και μόνο με ρητή συνένεση του εργαζομένου, η δυνατότητα αυτή επιπλέον παρέχεται για έναν μόνο εργοδότη. Και γιατί αυτό είναι καλύτερο? Για 4 σημαντικούς λόγους. Πρώτον, ο εργαζόμενος εξοικονομεί χρόνο και χρήμα, αφού δεν χρειάζεται να μετακινείται από τη μία δουλειά στην άλλη. Δεύτερον, αμείβεται περισσότερο, αφού στη δεύτερη δουλειά αμοιβόταν με κανονικό ωράριο. Ενώ με το νέο πλαίσιο, πέραν του 8ωρου, έχει προσάυξηση έως και 40% στην αμοιβή του. Άρα λαμβάνει αυξημένη αποζημίωση για τις ίδιες ώρες δουλειάς. Τρίτον, υπάρχουν σαφείς περιορισμοί. 37 μέρες το χρόνο, 11 ώρες ημερήσιας ανάπαυσης, 48 ώρες μέσος όρος εβδομαδιαίας απασχόλησης σε περίοδο 4 μηνών. Αυτά ισχύουν, παρακολουθούνται και εφαρμόζονται. Άρα οι εργαζόμενοι είναι προστατευμένοι. Και τέταρτον, η άρνηση δεν επιφέρει κυρώσεις. Η τυχόν απόλυση κηρύσσεται άκυρη. Τυχόν δυσμενείς διακρίσεις απαγορεύονται. Ας μην παραπλανούν λοιπόν τον κόσμο τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Οι Έλληνες δεν θα δουλεύουν δίθεν 13ωρο αντί για το 8ωρο που όλοι γνωρίζουμε.
ούτε θα έχουμε εργασιακό μεσαίωνα, όπως φωνάζουν από την πρώτη μέρα, διότι αυτά είναι μόνο πολιτικά πυροτεχνήματα, που στόχο έχουν μόνο να δημιουργούνται εντυπώσεις. Αντιθέτως, εμείς εισάγουμε μια ευέλικτη ρύθμιση, η οποία έρχεται να καλύψει πραγματικές ανάγκες, να ενισχύσει το εισόδημα του εργαζομένου και να διασφαλίσει πλήρως την προστασία του. Τα στοιχεία της Eurostat λένε πολλές αλήθειες για το πού βρίσκεται η χώρα μας σε σχέση με την Ευρώπη. Εννοείται πως δεν πανηγυρίζουμε, γιατί δεν είμαστε εκεί που θα θέλαμε να πάμε. Αλλά η αλήθεια είναι ότι η αγορά εργασίας στην Ελλάδα διαρκώς βελτιώνεται, διαρκώς πλησιάζει, διαρκώς συγκλίνει. Και ο δίθεν εργασιακός μεσαίωνας που υποτίθεται ότι νομοθετούμε δεν είναι απλά παρά ένα σκιάχτρο που περιφέρει αντιπολίτευση για να τρομάξει τους πολίτες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το σημερινό νομοσχέδιο είναι αναμφίβολα ένα βήμα μπροστά. Θεραπεύει παθογένειες που έρχονται από παλιά, ψηφιοποιεί διαδικασίες, ενισχύει την προστασία και την ευελιξία και θωρακίζει τον Έλληνα εργαζόμενο. Η κυβερνητική πολιτική που στηρίζουμε έχει σαφή πυξίδα: τη δημιουργία ποιοτικών και καλά αμοιβόμενων θέσεων εργασίας. Από αυτό θα κριθούμε όταν έρθει η ώρα. Και γι' αυτό δεν εφησυχάζουμε, αλλά συνεχίζουμε με στοχευμένα μέτρα. Μειώνουμε το μη μισθολογικό κόστος, ενισχύουμε τη διαφάνεια και στεκόμαστε στο πλευρό εργοδοτών και εργαζομένων. Η Μεσσηνία και ολόκληρη η Ελλάδα έχουν ανάγκη από εργαλεία και ευέλικτες πολιτικές που όχι μόνο οδηγούν στην ανάπτυξη, αλλά το πράττουν με εργασιακή δικαιοσύνη.